Γεια σου, Σωτήρη. Γεια σου, Big Brother. Τι σε απασχολεί? Απλά βλέπω ότι εδώ μέσα κανείς δεν με σέβεται. Και δεν με υπολογίζει. Για τίποτα. Εντάξει, με τα παιδιά δεν γνωριζόμαστε και πολύ καλά. Αυτό που κρατάς στα χέρια σου τι είναι? Το πεσκίνι. Προσεύχεσαι? Ναι, για το weapon. Για να σου μείνει ειλικρινής, Big Brother, εγώ ήθελα να πάω με όλα τα παιδιά καλά. Και να είμαι εαυτός μου. Βλέπω όμως ότι δεν πάει να γίνει αυτό. Πάνε να με υποβιβάσουν. Προσπαθώ εγώ και αυτοί να μην κάνουν τίποτα. Οι άχρηστοι. Ούτε για φύστε δεν είναι. Αλλά εγώ φταίω, δεν φταίει κανείς άλλος. Προσπαθώ να τους κάνω ανθρώπους, ενώ ξέρω πως είναι ζώα. Και σφάλματα της φύσης. Νομίζεις ότι είναι αυτοί που σε δυσκολεύουν? Δεν το πας μαζί τους καλά? Εντάξει, με το Γιάννη. Με το μπουκάλι. Όχι, δεν τα πάω καλά. Απλά αν δεν είμαστε στο παιχνίδι, είχα σφάξει στο γόνατο. Υπάρχουν και άνθρωποι που σε κάνουν να νιώθεις άνετα όμως. Εγώ, ότι πιες φάρμερ, με το σαμάνι μου το Σότερ. Από στο κάτω-κάτω δεν μπορείς να πηγαίνεις με όλους καλά. Άρα κι εγώ θα εστιάζω σε αυτούς που θέλω. Σήμερα σε περιμένει μια αποστολή. Ναι. Για τη Λιούτα θα σε βιάσουν 3 μαύροι. Στο όνομα του Progress θα το κάνω.